αυτό που κυριαρχεί και έρχεται από το ελληνικό πρόγραμμα, αυτό που κυριαρχεί στον προπολογισμό είναι τα 37.200. Τι είναι το 37.200 για όσους δεν ξέρουν? Είναι το 30 συν ΦΠΑ. Είναι οι αναθέσεις στις υπηρεσίες και στις προμήθειες. Δείτε τον προπολογισμό για να δείτε πόσα 37.200 υπάρχουν. Αναφέρθηκε και η κυρία Κοτσίρη πριν. Στα ανταποδοτικά τέλη. Αναφέρθηκε η κυρία Κοτσίρη, να πω και εγώ μερικά πράγματα. Είναι 3.400 τα έσοδα, 5.200, τα λέμε στον κύριο Τσολάκο, να μην παίζουμε, τα έξοδα. Υπάρχει μια διαφορά κοντά στο 1.800. Αυτή η διαφορά καλύπτεται από ιδίους πόρους μέσα στον προπολογισμό, αν δεν κάνω λάθος. Ισχύει, θα συνεχίσει να καλύπτεται, μήπως μας προδιαθέτεται για αύξηση δημοτικών τελών? Σε αυτό. Βλέπω τους ειδικούς συνεργάτες, το ανέφερε η Ελεάνα πριν, έχει φτάσει στα 78.000. Και δεν ξέρω τι ανταποδοτικό χαρακτήρα έχει για τον πολίτη αυτό. Για τους νομικούς, τεράστια ποσά. Και ρωτάω, γιατί δεν φτιάχνουμε ένα τμήμα νομικής υποστήριξης στο Δήμο? Θα στοιχήσει πολύ λιγότερο. Όπως επίσης, γιατί δεν φτιάχνουμε και επιτροπές. Για να μειώσουμε αυτό το κόστος. Παραδείγματος χάρη να κάνουμε μια επιτροπή παρακολούθησης οδοποιίας. Είναι πάρα πολλά στη Δημοτική Επιτροπή που έρχονται, που ζητάνε αποζημιώσεις, ορίζουν δικηγόρους, πληρώνουν και δικηγόρους, πληρώνουν και ανθρώπους, τρέχουν δικαστήρια, γίνεται ένας χαμός. Μια τέτοια επιτροπή να επιβλέπει που έχουν τέτοια προβλήματα, παράδειγμα θέλουν έτσι, μπορεί να οριστούν και άλλες επιτροπές. Μιλάμε για ένα απελπιστικά φτωχό πρόγραμμα, τελικό πρόγραμμα. Είναι ένα μνημείο συνεχιζόμενων έργων και τίποτα άλλο. Αναγκάζομαι να πω μια λέξη που δεν μου αρέσει να τη λέω, γιατί δεν μου αρέσουν τις εκφράσεις. Δηλώνω την ανικανότητά σας να μπορέσετε να ολοκληρώσετε έργα. Και αναδεικνύει σε αυτό το σημείο την προχειρότητα και τον ερασιτεχνισμό στην παρακολούθηση των έργων γενικά. Τι έχει σαν αποτέλεσμα αυτό? Τα έργα, η κατασκευή των έργων να κρατάει χρόνια, ο Δήμος να επιβαρύνεται με αναθεωρήσεις τιμών και τα έργα που ο κόσμος θα περιμένει για να τα χαρεί να είναι για χρόνια εργοτάξια και αντί να τα χαρεί να τον δυσκολεύουν στην καθημερινότητά του. Το ζούμε όλοι παντού. Αυτό αποκαλείστε πρωταθλητές των χρηματοδοτήσεων. Εγώ λέω ότι είστε ουραγοί των έργων. Και θα το καταλάβετε πιο κάτω. Στο μόνο που μπορώ να πω ότι είστε πρωταθλητές, είστε πρωταθλητές στις παρατάσεις και στις αναθεωρήσεις τις οποίες δίνετε. Δεν αναφέρομαι εσάς, σας κοιτάζω προς τα εκεί, έτσι. Και πάμε τώρα να μιλήσουμε με νούμερα. Από τα 22.700 εκατομμύρια του προπολογισμού, τα νέα έργα είναι 2.280.000. Το 10% είναι τα νέα έργα. Όλα είναι έργα τα οποία έρχονται από το παρελθόν. Και θα σας πω συγκεκριμένα. Από τα 32 συνεχιζόμενα έργα, τα 23 έρχονται πριν από το 2021. Αυτά τα έργα προστίθεται στον προπολογισμό κάθε χρόνο. Όχι κάθε χρόνο, δεν προστίθεται. Το ανεκτέλεστο. Το ανεκτέλεστο. Ναι. Θέλετε να τα δούμε? Τι επικρατεί εδώ πέρα, στα καινούργια έργα? Αντί για το 37.200 στον προπολογισμό, που είναι οι αναθέσεις προμηθειών και εργασιών,
Εδώ έχουμε το 74.400, είναι το διπλάσιο. Γιατί και το αναθέσιμο στα έργα είναι 60 σε ΦΠΑ. Κάνει 74.400. Τι επικρατεί λοιπόν στο τεχνικό πρόγραμμα φέτος? Τα 74.400. Όλα τα έργα σχεδόν, τα καινούργια, είναι αναθέσιμα. Είναι και κάποια βέβαια που είναι πάνω από 74.400. Για να ακριβολογώ, δεν είναι όλα, νομίζω κανένα δύο δεν είναι από τα καινούργια. Είναι και κάποια που είναι παραπάνω από 74.400 και είναι, αν τα δω κάπου εδώ πέρα τώρα, είναι κάτι τα οποία είναι έργα που έχουμε πάρει λόγω του Ντάνιελ. Στα οποία είμαστε σε έκτακτη ανάγκη και εκμεταλλευόμενοι αυτό μπορούμε να δώσουμε αναθέσιμο ανεξάρτητο ποσού. Άρα και αυτά, παρότι είναι παραπάνω από 74.400, δίνονται αναθέσιμα. Έχω πάρα πολλά να πω σχετικά με τα έργα. Αυτές οι καταθμίσεις που γίνεται είναι σκανδαλώδες. Για παράδειγμα, τα σχολεία. Έχετε βγάλει 3 έργα για συντήρηση, επισκευή και συντήρηση σχολικών κτηρίων στη ΔΕΛΤΑ του Σκιονίων, στην Φαλίας και Θενεού. Για επισκευή και συντήρηση σχολικών κτηρίων. Λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ? Στην Φαλία 74.400, Θενεός 72.463, κάπου και κοντά είναι. Σικιονίων 64.700. Θέλετε να μας πείτε ότι στη Δημοτική Ενότητα Σικιονίων, που είναι πολλαπλάσια τα δημοτικά κτίρια, θέλουμε λιγότερα χρήματα από το Θενεό και από τη Συμφαλία? Και εν πάση περιπτώσει, για ποιο λόγο δεν σμίξαμε όλα αυτά για να κάνουμε μια δημοπρασία? Ποιος ο λόγος που δεν το κάνουμε? Μαζί με αυτά είναι και κινητήρια, είναι πάρα πολλά άλλα στην ίδια πολιτική, στην ίδια λογική. Το οποίο και φυσικά το καταγγέλνουμε. Ανόρυξα αρδευτικών γεωτρήσεων στην Φαλία 74.400, Θενεού 74.400 κτλ. Ακόμα και μια ομβριοδεξαμενή στα Ποζικά την έχετε βάλει 74.400. Έχει βγει μελέτη. Και βγήκε ακριβώς το αναθέσιμο. Μπράβο. Μιλάμε για επιτυχία αυτό. Μιλάμε για επιτυχία αυτό το πράγμα αυτό. Μιλάμε για κάτι που αμφιβάλλουν έχουν πάρει τις αντιοδοτήσεις σε αυτό. Δεν έχουν ψηφίσει τίποτα. Και το έχουν κάνει 74.400 ακριβώς στην ανάδεση. Μπράβο. Άψο. Ας βγάλουν όλοι τα συμπεράσματά τους. Λοιπόν, τι βλέπουμε λοιπόν όλα αυτά τώρα? Αντιπαραβάλλουμε λίγο το προεκλογικό σας πρόγραμμα του 23. Ήθελα να ξέρω ποιο από αυτά τα έργα λύγει τα προβλήματα καθημερινότητας που έχουμε, κυκλοφοριακό, θέσεις στάθμευσης κτλ. Ποιο ασχολείται με τις εισόδους της πόλης? Που θα με συγχωρέσετε για την έκφραση, σε έχετε καταντήσει σαν τρίμα χαλά. Τέλος πάντων, ποιο έργο ή ποια έργα αποτυπώνουν τη δέσμευσή σας την προεκλογική, να το διαβάσω και να το πω όπως πρέπει, να πάτε το Δήμο μπροστά και με σιγουριά. Αυτό που εγώ καταλαβαίνω μάλλον είναι αυτό που αποτυπώνεται είναι το προς-πίσω του Πόποτα. Αυτό που βλέπαμε. Και από πρωτοπόροι έχετε γίνει οπισθοπόροι. Όπως έλεγε και αυτός. Αυτά τα λίγα έχω να πω. Δεν υπάρχει παρά όσο και ιδέα και για τον καρναβάλι τώρα με τον Πόποτα.
Αν και δεν το έχεις ανάγκη, είσαι εξπέρας αυτό.